Γεια σας παιδιά, σε αυτό το short θα σας δείξω πράγματα που ίσως να μην ήξερες για το πληκτρολόγιο σου. Άμα πατήσεις το κουμπί των Windows και το ε, θα σας βγάλει αυτό εδώ πέρα το πράγμα που δεν έχω ιδέα τι είναι, όμως ξέρω σε τι χρησιμεύει. Μετά, άμα πατήσεις Windows και root, θα σας βγάλει αυτή εδώ πέρα την μπάρα, απλά πρέπει να γράψετε τι πράγμα θέλετε για να σας το βγάλει στην οθόνη. Αυτή είναι πολύ χρήσιμη, τη χρησιμοποιώ σχεδόν συνέχεια. Μετά, αν πατήσετε Windows και root, θα σας βγάλει από ό,τι παράθυρο είστε, και άμα το ξαναπατήσετε θα σας ξαναβάλει. Και τελευταίο είναι το Trail, άμα το διαβάζω καλά, είναι δίπλα από το κουμπί των Windows, βασικά είναι κάτω από το Shift. Το τελευταίο κουμπί στην αριστερή γωνία είναι το τελευταίο κουμπί. Άμα το πατήσετε και πατήσετε το do, θα σας βγάλει εντελώς από το παράθυρο. Απλά εγώ αυτό τώρα δεν θα το κάνω επειδή μπορεί να με βγάλει από αυτό το παράθυρο εντελώς και να κλείσω και το βίντεο. Και αυτό ήταν το βίντεο, το short βασικά. Άμα θέλετε κάντε like, μία εγγραφή και πηγαίνετε τσεκάρτε τα άλλα δύο μου βίντεο. Γεια σας.